Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για να σας μεταδώσουμε μια έκτακτη είδηση. Βρισκόμαστε στο θέατρο Μικρός Κεραμικός. Πριν από 5 λεπτά έγινε μια απόπειρα φόνου. Οι ηθοποιοί, οι συντελεστές, οι υπάλληλοι είναι όλοι μέσα. Χτυπάμε και δεν μας ανοίγει κανείς. Ποιος χτυπάει την πόρτα? Είμαστε από... Τι θέλετε? Μάθαμε ότι έγινε μια απόπειρα φόνου. Είναι αλήθεια? Ναι, είναι. Πού πας εσύ? Στο νοσοκομείο. Δεν πας πουθενά. πονάω! Μέσα! Δεν φεύγει κανένας μέχρι να βρεθεί ο δολοφόνος. Και ποιος θα το βρει? Εγώ. Και ποιος είστε εσείς? Θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω, σας Μέσα σε λέω. παρακαλώ. Δεν φεύγει κανένας, είπαμε. Εσείς που ήσασταν πριν 5 λεπτά? Εδώ. Είστε ύποπτοι μέσα κι εσείς. Μέσα κι εσείς. Πού πας εσύ? Για ποτό, περαστικός. Θέλω να το πιεις μαζί μας. Στις 15 Οκτώβρη, στο θέατρο Μικρός Κεραμικός, κάθε Τρίτη, 21 και 15 το βράδυ και κάθε Σάββατο, ακριβώς τα μεσάνυχτα, in the dark of the night, ο δολοφόνος είναι ανάμεσά μας. Δεν πιστεύω να είσαι εσύ.